Μην βιάζεις, μην βιάζεις. Έλα που και Αλέξη. Έλα που και συνένες κάνει εδώ. Ναι. Έλα. Το νου σας να φεύγουν πρώτα τα σκυλιά, λίγο μακριά. Όχι μωρέ, εδώ είναι το ορτίκι μωρέ. Στον κότσε. Όταν άλλη φορά μου πεις πρέπει να το ποτέ συμβάνει. Να το, πίσω πίσω, ζωντανό είναι. Κουτσαπηδήματα κάνει. Κουτσαπηδήματα, πάρτε το. Πάρ' το μωρέ, πιάσ' το. Πού πήγε ρε μαλάκα. Πού πήγε λέει μάλλον. Κάμε ρε, έχασες το ορτίκι. Να το μωρέ μαλάκα, το πάτσεις. Εδώ είναι Νικόλα. Έλα βάλει μια φωτογραφία, Νίκο. Καλά, Νίκο. Έχω βάλει και τέτοιο ρε που. Τώρα, κοίτα πως είναι. Πέντα. Ξέρεις τι έχω πάθει εγώ τώρα, έχω βάλει και Μπέμπα, έλα Μπέμπα. Εδώ, φέρ' το, μπράβο. Φέρ' το. Έλα, εδώ. Έλα Μπέμπα, εδώ. Είδες που ήταν εκεί το ουρτίκι, Αλέξ. Σωστά ήταν ωραία. Έλα, μπράβο. Εδώ, Νίκο. Πάρ' το, Νίκο. Έλα. Εγώ πάω να μεγάλο. Άστο. Άνοιξε λίγο, μπράβο. Και εδώ ήταν. Να το. Και ο παγικάς. Αυτό του λέμε Να κάπου. δείξει μια τρικιά, να τον στείλω. Μου γέλα λίγο. Έλα, έχει το νους μου εδώ, σορτίκι. Φύγε από εκεί με την μάρη προς τα εκεί. Να το, προσέχτε, σιγά σιγά. Μπράβο. Έλα Λόρι, δεν πειράζει. Έλα Λόρι. Εδώ, δεν το τρώει, έλα, Λόρι. Τι μιλάς τώρα. Λόρι, πάρ' το Κώστα. Μεγάλος τώρα. Δυόμιση. Θα βγεις. Από εκεί. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Κοίτα ωραία φωτογραφία μπορεί να βγάζει με σκουμμένο πόδι. Έλα, έλα. Έλα, το σκόνομαι, έλα, άντε. Περίμενε όμως, να δεν σου κανένα. Άσου τώρα, Φιλαράκι, ό,τι πρόλαβες. το σκόνο. Φύγε από εκεί όμως. Κάτσε άσου, μην το σκόσεις ακόμα. Πέρα θα φύγει, έτσι θα φύγω. Μα αυτό μου λίγα από το σπίτι. Νίκο, να την βγάλω εγώ μία από εδώ. Τι παιδί μου. Φωτογραφία. Δεν έχω γεμάτος είμαι. Σκόσε το. Πάμε, με φεύγει και όλος. Σήκω βρε μπουρδέλο. Σήκω μωρή μαλακία. Έτσι μου. Έχετε το νου. Δεν σε πράζουν, σήκω. Δεν σε βαράμε, σένα θα σε αφήσουν να φύγεις. Να το. Πρέπει να το καμίξουμε. Μπράβο λεκόρο, μη λεκόρο το φέρουμε τώρα. Όχι, τα αρχίδια με το λεφέρμαρα, ναι. Τόση ώρα τι κοίταγες μωρέ Νίκο. Μπράβο, Εύα, μπράβο, μάνα μου. Μπράβο Εύα, έλα. Πάρ' το. Μη μαρή. Εδώ μαρή. Δεν του τρώει αυτή, άστο. Πάρ' το, πάρ' το. Θα το φέρω, θα το φέρω. Πάρ' το Κώστα. Εδώ μαρή. Κοίτα μόνο μωρέ. Άσο. Μπράβο. Άστο. Αυτό αν είναι δυνατόν θα το τραβήξουμε στον αέρα με μία φωτογραφία. Ναι, αγόρι μου. Τώρα ναι μας. Για με τρυπήσει. Ναι. Εσύ μπροστά με μένει. Έτσι. Θα κόψει μια γκαράφλα, θα σου κόψω θα πάει. Τα έβγαλες μια φωτογραφία και τα δύο Νίκο μαζί. Τράβο. Γιατί δεν τα βγάζεις μία δηλαδή. Κάτσε ρε φίλε. Γρήγορα πριν σκοθεί. Λόρι, μη σου όρθιο πίσω. Κάνεις συνένεση τώρα. Συνένες κάνει μαλάκα. Ναι μου, κατάλαβα. Έλα σκου. Για let's go. Θα το τραβήξεις Νίκο, στον αέρα. Ναι μου, να το ζήσει. Δεν μπορούσαμε να βρούμε το τέτοιο το τραυματισμένο. Είσαι ρε μπουρδέλο να σε βάλω με το μαχαίρι. Με παλαβάζουν όλοι. Έχω βγάλει δύο στον αέρα. Μπροστά στην Εύα είναι Νίκο. Πλάκα. Νίκο κάπου εδώ μπροστά είναι. Μπροστά στην Εύα είναι. Αφού κουντάρσε να το σκόσουν λίγο μας φύγει. Έχει τον στο Λόρι εδώ, Αλέξανδρο.
Κιλογκόρο εκεί. Α, και λιγόρο από εκεί. Κώστα. Έχει το νου σας. Τι που γίνει στην προσοχή. Γιώργο, δεν βλέπω καλά τα μάξεις. Ναι, αν τα αφήσουμε όμως πολλή ώρα, τράβασε 20 Κώστα. Που πιθανόν είναι πιο κοντά στην Ελλάδα. Ναι. Τράβασε 20 του, πήγαινε μέσα μπροστά. Καλά. Μια μαλακία στην ώρα έβγαλα. Ρε πούστη μου. Άλλο ρε. Έχουμε τον ήλιο, Όχι, απλά θα φύγει, απλά θα φύγει. Γιώργο, φύγε από εκεί. Ποιο πήγαινε στους κόσμους εδώ. Φύγε Γιώργο από εκεί. Όχι. Είναι ο ήλιος από εκεί, Γιώργο. Το βεβαιώνει. Αλέξη, έλα εδώ, έλα. Μην τα φέρνουμε πολύ, όμως θα το χάσουμε όπως θα. Ναι, έλα. Στο διάλογο. Θα πήγαινε τίποτα στα μάξι και κόψει φυτιά στα μάξι. Κάντε έτσι μία. Πού είναι, τσουβάμ. Κάνε έτσι Αλέξη μπροστά εκεί από το σκηνή. Πρόσεχε, μην το δικάσεις. Άστο, πήγε το βουτήξ. Άστο. Πού θα κάνεις, Α, στο κάτω, θα πάει εδώ κάτω. Θα πάει. Εκεί είσαι στο άθλημα. Εδώ μαζεύτηκαν. Δεν θα φύγει από εκεί όμως γιατί... Τι θα σμπίξω μία. Δεν μπορεί να με σε βγάλω σαν ένα ρε πρόστιχο. Και τα δύο από εδώ Νίκο, βγάλτε και μία γάμη με, ναι. Βγάλτε μία φωτογραφία τα σκυλιά, άστο ορτέκ μετά. Έτσι από εδώ. Δεν τα αφήνουμε όμως, παιδιά. Προσκυνιά προσέχει. Έλα, κάντε το έτσι να σκοθεί το ορτέκ, μην τα αφήνετε πολύ ώρα. Πού το μάλλον. Να το μπροστά είναι. Ρε το πρόστιχο εδώ ρε, τέσσερα. Εδώ ρε φίλε. Δεν σηκώνεται ρε. Εκείνο εκεί μπροστά. Έχει περπατήσει. Πού μου ρε πρόστιχο. Βούτα του. Τι κοιτάζεις μωρέ Νίκο. Να σκοθεί απάρκει στις τσακίες, να σε βαρέσει μέσα στα μτσούδια. Πάει Παναγία αγώνα. Να το, περπατάει. Τόδα μωρέ μαλάκα, τόδα πήγα να το πιάσω. Τόδα. Εκεί που είναι λόρι. Πιάστε τα ρε μαλάκα να μπουν και τα άλλα. Έχει το μέσα. Α, ένα σκοτεινό. Να το. Πήγε Γιώργο. Άσε. Μην τη φεκάς, μην τη φεκάς. Κιλούλα φερμένη. Είναι το ρωτήκε εκεί. Κιλούλα φερμένη, Νίκο. Θα του σκώσει η λούλα. Πόδι αριστερό Μάρκ πίσω έτσι. Πού είναι βέβαια. Να το. Αλέξη. Άρε παλούκια. Κι άλλο. Κι άλλο, γαμίσου. Όχι ρε φίλε.